ήρθα εδώ σήμερα στο ποτάμι να κάνω ολιστική ζωάρα και να πληθώ. Είναι η κατάλληλη εποχή, κατάλληλη θερμοκρασία και θα πληθούμε. Θα σας πω σήμερα δυο λογάκια που είχα πει και το 2023 πριν τις εκλογές. Τα μικρά κόμματα, όλα αυτά που μερικοί έχετε σλόγγαν μικρά κόμματα και παπαριές, έχουν αποδείξει ότι όσες φορές χρειάστηκε να κάνουν κάτι ή να μην κάνουν, το έκαναν για τον εαυτό τους. Οι βουλευτές τους τα πήραν και έκαναν το χειρότερο για εσάς και εσείς μείνατε έτσι. Τα μικρά κόμματα δεν ιδρύονται για να σώσουν τη χώρα. Τα μικρά κόμματα ιδρύονται από κάποιον έξυπνο, ο οποίος έχει πάρει πρέφα την περιραίουσα τρέλα σας τη συγκεκριμένη χρονική στιγμή και παίζει με ένα μονάχα θέμα. Είτε είναι εθνικό, είτε είναι ηθικό. Μονοθηματικά λοιπόν παίζει με ένα θέμα και με το βλαμμένο θυμικό σας. Πηγαίνετε, ψηφίζετε. Αν ένα μικρό κόμμα έχει συνδυασμούς στο 70% της επικράτειας, καταρτήσει συνδυασμούς, και δεν μπει στη Βουλή, με 1,5% παίρνει επιχορήγηση. Και είναι καλή. Είναι καλά τα λεφτά, 125.000 το χρόνο. Εάν καταφέρει τώρα να μπει, η επιχορήγηση είναι φυσικά πολύ μεγαλύτερη. Συν τις βουλευτικές αποζημιώσεις του αρχηγού και όσων εκλεγούν. Πηγαίνετε λοιπόν εσείς στα πουρσούκια, κατά καιρούς ψηφίζετε διάφορα τέτοια κομματούδια, τα οποία μετά συνεργάζονται στην καλύτερη περίπτωση με κάποιο μεγάλο και μετά πεθαίνουν, διαλύονται. Γιατί σκοπός τους ήταν αυτός, να πάρουν όσο καιρό μπορούν τα λεφτά, να πάρουν την ψήφο σας, γιατί πρώτα πρέπει να πάρουν την ψήφο σας και μετά παίρνουν τα λεφτά. Μετά διαλύονται και εσείς, όπως είπαμε, μένετε έτσι. Γιατί άλλα περιμένατε, γιατί το περιμένατε βέβαια, δεν μπορώ να το καταλάβω, αλλά μπορώ να δώσω εξήγηση. Επειδή είστε βλαμμένοι. Αυτοί λοιπόν οι απατεώνες ξέρουν τι θέλετε να ακούσετε. Είναι σαν τις γύφτισες παλιά που έλεγαν «Θα σου πω τη μοίρα σου», άνοιγες το χέρι και άκουγες αυτά που ήθελες να ακούσεις. Αυτοί λοιπόν οι απατεώνες απευθύνονται στους εντελώς ηλίθιους, τους λένε αυτά που θέλουν να ακούσουν, τους κολακεύουν και οι ηλίθιοι δίνουν την ψήφο τους. Έτσι λοιπόν μπαίνουν ή δεν μπαίνουν στη Βουλή, αλλά και 1,5% είναι καλό, γιατί το φράγκο πέφτει. Έτσι λοιπόν φτάνετε να στέλνετε στη Βουλή συγκαμμένους, άντε πες ο συγκαμμένους είχε μια αλφα σοβαρότητα. Στείλατε το Λεβέντη, το μπουρσούκι με τα γυαλιά. Έκανε και βίντεο στο TikTok πριν από 4-5 μέρες, έπεσα πάνω για τα τέμπη, 4 λεπτά και κάτι. Η εμφάνισή του πως ήταν? Πεθαμένος, έχει πεθάνει και δεν το ξέρει, έχει στεγνώσει όλους. Αλλά και έκανε βίντεο. Θυμάστε τι έλεγε στους χαζούς? Εμείς εδώ στο κόμμα, στην κομματάρα μας, κάθε 2 χρόνια, στο μέσο της θητείας ας πούμε, θα αλλάξουμε τους βουλευτές με τους επόμενους. Δεν έγινε αλλαγή. Η άλλη, η μεγαλοοικονόμου, ερωτεύτηκε τον Αλέξη του Τσίπρα, πήγε στο ΣΥΡΙΖΑ, έβγαινε στα κανάλια 70 χρονών και μανάκα έλεγε ερωτεύτηκε τον Τσίπριζα. Τέλος πάντων, ο μυαλό δεν βάλατε. Στέλνετε συνεχώς πυροβολημένους. Σας ψυχάζουν και εσείς εκεί τους στέλνετε. Γιατί ο ηλίθιος δεν γίνεται καλά με τίποτα. Έτσι λοιπόν, όλοι αυτοί οι επιτίδοι σας έχουν πάρει χαμπάρι και λέει ό,τι πάρουμε, για 1,5% να πάρουμε καλά είμαστε και άμα μπούμε ακόμα καλύτερα. Πηγαίνετε, ψηφίζετε ευρωεκλογές, στέλνετε μία 76-77 χρονών στο κοινοβούλιο, ευρωκοινοβούλιο. Ούτε μιλάει, ούτε λαλάει, ούτε φαίνεται. Στείλατε όμως εκεί 20 και 25.000 το μήνα. Μια χαρά, κρυοπολείο είχε εκεί πέρα συνταξιούχα εκεί στην περιοχή του Εύρου, Αλεξανδρούπολη, που ήταν μια χαρά. Όλα τα σούργελα που δεν ξέρουν να φάνε να μιλήσουν, είστε ικανοί να τα στείλετε. Το έργο που παράγουν αυτά τα μικρά κόμματα, κανένα. Ένα κόμμα, ή ένας αρχηγός να βγει και να πει κάτι λογικό, ακόμα δεν έγινε. Ένας. Νατσιός βγαίνει και λέει για τα φωτοβολταϊκά, τις ανεμογεννήτριες, για τη Ρωσία, πάμε παρακάτω. Ο άλλος βγαίνει λέει για τα τέμπη,
Η Λατινοπούλου έχει επιλέξει θέμα τα ΛΟΑΤΚΙΑ και το ξύρισμα και την αποτρίχωση. Η Κωνσταντοπούλου έχει επιλέξει τα γνωστά επαναστατικά επονίδιστε και έτσι και είστε εκπρόσωποι, αντιπρόσωποι και ξέρω εγώ και συνεχίζει. Πήρε και την Καριστιανού, ρίχνει ψέκα με τρόπο και αυτή εκεί πέρα. Και έτσι πορευόμαστε. Ο Βαρούφας δεν μπήκε αλλά παίρνει επιχορήγηση. Τα δικά του εκεί, να ξαναχρεοκοπήσουμε, να ξανακάνουμε το πείραμα. 5% όταν ανέλαβε Υπουργός Οικονομικών ήταν το ελληνικό spread, σε 5 μήνες 20%. Ήρθε το μνημόνιο, τον έδιωξαν γιατί δεν θα υπέγραφε ούτε το μνημόνιο εκεί πέρα, θα πηγαίνουμε κατά διάολο εντελώς. Αυτοί είστε. Εκμεταλλεύονται το ότι είστε ηλίθιοι, γι' αυτό κιόλας η δυναμική της χώρας είναι αυτή. Αν οι πολίτες ήταν έξυπνοι, ελαφρώς πιο έξυπνοι, η χώρα θα ήταν διαφορετική, θα ήταν Αυστρία ας πούμε. Γιατί δεν έχει ανάγκη σε ενέργεια, το ένα το άλλο. Οπότε με μικρότερο ΑΕΠ θα τα κατάφερνε. Τώρα δεν μπορεί να τα καταφέρει καλύτερα. Αυτό είναι το top. Κάτσε καλέ, κάτσε καλέ. Οπότε δεν είμαι αισιόδοξος για τίποτα. Το παλεύουμε. Θεότρελοι είστε. Ό,τι θέλετε πιστεύετε. Οποιοςδήποτε ανεβάζει οτιδήποτε το υιοθετείτε κατευθείαν. Όσο πιο παλαβή είναι η ιστορία, τόσο πιο εύκολα την πιστεύετε. Τέτοια τρέλα. Φιλάκια μου, άγια, θεότρελα, πάω να κάνω μπάνιο να βουτήξω εκεί.